Θέλεις να πουλήσεις τα κρυπτονομίσματά σου στο Binance, αλλά δεν ξέρεις πώς. Μπες στην αρχική σελίδα του Binance, η νούμερο 1 πλατφόρμα στον κόσμο για αγορά και πώληση κρύπτο. Αν είσαι νέος χρήστης, κάνε εγγραφή γρήγορα και απλά. Μόλις ολοκληρώσεις την εγγραφή και επιβεβαιώσεις τα στοιχεία σου, είσαι έτοιμος. Μην ξεχάσεις να ολοκληρώσεις την ταυτοποίηση του KYC Verification. Έτσι εξασφαλίζεις ασφαλείς και απρόσκοπτες συναλλαγές. Μετά, αν έχεις κρύπτο σε άλλο πορτοφόλι, κάνε κατάθεση στον Binance λογαριασμό σου μέσω της εύκολης διαδικασίας κατάθεσης. Πήγαινε στην οθόνη συναλλαγών. Εδώ βλέπεις το γράφημα του κρυπτονομίσματος που θέλεις να πουλήσεις και τις τελευταίες τιμές αγοράς. Επίλεξε πώληση στο πάνελ εντολών. Διάλεξε τύπο εντολής του Market για άμεση πώληση ή Limit για συγκεκριμένη τιμή και γράφε πόσα coins θες να πουλήσεις. Μικρό tip. Το Binance έχει πολύ χαμηλές προμήθειες πώλησης. Χρησιμοποίησε τον referral κωδικό της περιγραφής για επιπλέον έκπτωση.